Ας δούμε όμως, αγαπητοί αδελφοί μου, τι σημαίνει πράος και πώς γίνεται κανείς πράος. Δύσκολο θέμα να το διδάξει ένας άνθρωπος εάν δεν το έχει πετύχει. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος λέγει ότι για να γίνει κανείς κληρικός είναι πολύ δύσκολο πράγμα, διότι πρέπει πρώτα να διδαχθεί ο ίδιος και ύστερα να διδάξει. Πρώτα να διορθωθεί ο ίδιος και ύστερα να διορθώσει. Πρώτα να γίνει ο ίδιος φως και ύστερα να φωτίσει τους άλλους. Αλλά συγχωρέστε με αν περιμένουμε, δεν ξέρω για τους άλλους κληρικούς, αλλά αν περιμένουμε από τους επισκόπους, για να μην πω από τον επίσκοπο σας, να γίνει πρώτα φως και ύστερα να φωτίσει τους άλλους, δεν μας φτάνει όλη η νύχτα. Θα έλεγα καλά ξημερώματα. Δεν πρόκειται ποτέ να το δείτε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό, παρότι είναι δύσκολο να διδάσκει κανείς πράγματα που δεν τα ζει, θα επιχειρήσω να πω δύο λόγια για το ποιος είναι ο πράος και πώς γίνεται κανείς πράος. Πράος, μερικοί νομίζουν ότι είναι ο απαθής, αυτός που, όπως λέμε, έχει τα ζώα του αργά, δεν τον νοιάζει ό,τι και να γίνεται. Κατέβαινε κάποιος στην παραλία για να πάρει το πλοίο, στη συγκοινωνία που περνούσε, και συνήθως κατέβαινε 10 λεπτά, 15 λεπτά μετά την ώρα της αναχωρήσεως του πλοίου. Την ώρα που έφτανε λοιπόν, το πλοίο είχε σηκώσει, όπως λέμε, τις άγκυρες, είχε λύσει τον κάβο και ήδη βρισκόταν κάπου 100-200 μέτρα μακριά από το μουράγιο. Στεκόταν, το κοίταζε, ώσπου έφτανε πιο βαθιά το πλοίο και επέστρεφε στο σπίτι του. Την άλλη μέρα ξανακατέβαινε να το ξαναπάρει και κάποτε το πετύχαινε. Δεν θέλω να κατηγορήσω αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος ήταν πράγματι πράος, αλλά ήταν και λίγο βραδύς. Πραότης δεν σημαίνει αδιαφορία, δεν σημαίνει ξενιασιά, δεν σημαίνει τεμπελιά, δεν σημαίνει απραξία, δεν σημαίνει έλλειψη δραστηριότητος. Επειδή είμαι πράος θα κάνω σιγά σιγά τις δουλειές μου και όπου φτάσω. Όχι. Άλλο το πραότης και άλλο το εργατικό της και άλλο το δραστηριό της. Εδώ έχει σημασία να είσαι δραστήριος, να είσαι εργατικός, να είσαι πολυμερής, να τα αντιλαμβάνεσαι όλα, να τα προφθαίνεις όλα και να μένεις πράος. Να μην νευριάζεις, να μην σε καταλαμβάνει το άγχος, να μην σε πιάνει νευρικότης, να μην είσαι σπασμωδικός στις κινήσεις σου ή στις αποφάσεις σου. Να είσαι ήρεμος ακόμα και όταν όλα έρχονται αντίθετα. Να μπορείς να αντιμετωπίζεις και τις δύσκολες καταστάσεις χωρίς να χάνεις το χαμογελό σου. Κάποιος έλεγε, απευθυνόμενος στους νέους, παιδί μου, μπορείς την ώρα που βιάζεσαι να πας στο σχολείο σου και σκέπτεσαι μήπως χτυπήσει το κουδούνι και μείνεις έξω από την αίθουσα και εκείνη την ώρα που τρέχεις σου έσπασε το κορδόνι του παπουτσιού, μπορείς να σταματήσεις, να το διορθώσεις σφυρίζοντας, ήρεμος και χαρούμενος, και να συνεχίσεις το δρόμο σου για να προλάβεις και το μάθημά σου, χωρίς να νευριάσεις, χωρίς να ταραχτείς, χωρίς να μουρμουρίσεις μια βρισιά μέσα στα δόντια σου, χωρίς να αγανακτήσεις. Αν μπορείς, τότε σημαίνει ότι είσαι κύριος του εαυτού σου, είσαι πράος. Να, ο πράος είναι αυτός που είναι κύριος του εαυτού του, αυτός που μπορεί να κυριαρχεί στον εαυτό του μέσα σε οποιασδήποτε καταστάσεις. Οι άλλοι μπορεί να φωνάζουν, μπορεί να τρομάζουν, μπορεί να τα χάνουν, μπορεί να αγανακτούν, εσύ να είσαι πράος μέσα σε όλη αυτή την λέλαπα, να είσαι κύριος του εαυτού σου, κύριος της σκέψεώς σου, για να μπορείς να σκεφτείς ήρεμα, κύριος των λόγων σου, για να μην πεις κάτι που θα ζημιώσει και θα προσβάλλει τους άλλους, κύριος των ενεργειών σου, ώστε ό,τι κάνεις να το κάνεις σωστά. Και όταν μια ενέργεια, αδελφοί μου, την κάνετε σωστά και ήρεμα, μία φορά γίνεται. Όταν μια ενέργεια την κάνετε νευρικά και βιαστικά, θα χρειαστεί 2 και 3 φορές να την επαναλάβετε για να πετύχετε το αποτέλεσμα που θέλετε.
Πράος λοιπόν είναι αυτός που είναι κύριος του εαυτού του μέσα σε οποιασδήποτε δύσκολες καταστάσεις. Αυτό είναι. Πώς θα το πετύχει κανείς? Ο Άγιος Ιάκωβος λέγει: έστω δε πας άνθρωπος ταχύς εις το ακούσε, βραδύς εις το λαλήσε, βραδύς εις οργήν. Ο κάθε άνθρωπος ας είναι γρήγορος και πρόθυμος για να ακούσει, αλλά βραδύς, αργός στο να μιλήσει και αργός στο να ορκιστεί. Μη βιάζεται να μιλήσει, μη βιάζεται να δώσει απάντηση και μη βιάζεται να θυμώσει. Ας ακούσει πρώτα, πρόθυμα, προσεκτικά, και μετά ας σκεφτεί ήρεμα και ας απαντήσει, αν χρειάζεται να απαντήσει, και μετά ας θυμώσει. Συνήθως δεν θα θυμώσει, δεν θα νευριάσει αυτός ο άνθρωπος που ήρεμα άκουσε και σκέφτηκε, αλλά αν η περίσταση το καλεί και να οργιστεί, η οργή του θα είναι τόσο δικαία, τόσο μετρημένη, τόσο ζυγισμένη, ώστε δεν θα μπορεί να χαρακτηριστεί ως οργή, ως θυμός. Ο άνθρωπος ο πράος, αδελφοί μου, δεν έχει νεύρα. Στην Αγία Γραφή, ξέρετε, δεν αναφέρεται η λέξη νεύρα με την έννοια που τους αποδίδουμε εμείς σήμερα, νευροπάθεια και νευρικότης, και λέμε έσπασαν τα νεύρα μου, τεντώθηκαν τα νεύρα μου, ετσάκισαν τα νεύρα μου. Μα και τα νεύρα έχουν όρια. Αυτά όλα είναι ξένα προς την Αγία Γραφή λόγια και ξένα προς την θρησκεία μας. Νεύρα υπάρχουν, οι λέξεις νεύρα υπάρχει στην Αγία Γραφή όταν μιλάει για τα νεύρα, για το νευρικό σύστημα του ανθρώπου, του οργανισμού δηλαδή του ανθρώπου, του σώματος, όχι όμως για τις νευρικότητες. Ο χριστιανός δεν μπορεί να έχει νεύρα, δηλαδή νευρικότητες. Δεν μπορεί να είναι άνθρωπος νευρικός, διότι ξέρετε, θα μου επιτρέψετε να πω, κοντά στην λέξη νευρικός συνήθως τίθεται και ένα πρώτο συνθετικό και λέμε ότι αυτός είναι τρέλο νευρικός. Τρέλο νευρικός. Δεν είναι, ο λαός μας δεν εκφράζεται λανθασμένα. Ο άνθρωπος ο νευρικός ενεργεί με την νευρικότητά του. Δεν προφταίνει να σκεφτεί και να πάρει ήρεμες αποφάσεις, και όταν το μυαλό δεν έχει χρόνο και ηρεμία για να σκεφτεί, τότε αυτά που κάνει ο άνθρωπος δεν είναι πράγματα λογικά, είναι πράγματα παράλογα, είναι πράγματα τρελά, είναι πράγματα βιαστική της στιγμής, είναι πράγματα πανικού. Κάτι συνέβη και τον έπιασε η τρέλα και ο πανικός, και αμέσως πέφτει να ενεργήσει με αυτόν τον τρόπο, να απαντήσει ή να συμπεριφερθεί με νευρικότητα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν χάνει την πραότητά του, χάνει και την λογική του, χάνει την ηρεμία της ψυχής του, χάνει την κυριαρχία του εαυτού του, και μόνον η νευρικότης τον κατευθύνει. Κατά την Αγία Γραφή τον κατευθύνει ο ίδιος ο Σατανάς, το δαιμόνιο της οργής, το πνεύμα το πονηρό που θέλει να ταράξει την ψυχή του ανθρώπου και να διασαλεύσει τις σχέσεις του ανθρώπου με τον συνάνθρωπό του, με το περιβάλλον του και με τον ίδιο τον Θεό. Αλήθεια, αδελφοί μου, νομίζω ότι η τελική απάντηση του τι είναι πράος είναι ότι ο πράος έχει αγαθές σχέσεις με τον Θεό. Ο μη πράος δεν έχει αγαθές σχέσεις.